Την ΟΠΑΠ οι περισσότεροι την ξέρουμε για τα παιχνίδια της. Αλλά η ΟΠΑΠ δεν είναι μόνο αυτό. Είναι κομμάτι της ζωής μας και με το κοινωνικό της έργο κάνει καλό για όλους. Κάνει καλό για την υγεία. Καλό για τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Καλό για τον αθλητισμό. Καλό για τον πολιτισμό. Καλό για το μέλλον των παιδιών μας. Και θα συνεχίσει πάντα να κάνει καλό για όλους. ΟΠΑΠ.